Γεια σας, σας καλωσορίζω στο κανάλι μου. Καφέ κοιλίδες ταλαιπωρούν πάρα πολύ κόσμο και ειδικά τις γυναίκες. Εμφανίζονται συνήθως στο πρόσωπο, στα χέρια και στους ώμους. Υπάρχουν διάφορες αιτίες γιατί εμφανίζονται καφεκυλίδες, μπορεί να είναι πρόβλημα στο ύπαρ, μπορεί να είναι έλλειψη βιταμίνης C, αλλά βασικές αιτίες είναι δύο, ορμονικές διαταραχές και ο ήλιος. Ορμονικές διαταραχές, το περίοδο που η γυναίκα είναι έγκυος, που φυλάζει, μετά το 40 μπορεί να υπάρχουν κάποιες ορμονικές διαταραχές. Με αυτές τις διαταραχές δύσκολα μπορούμε να κάνουμε κάτι, όμως θέλω να σας δώσω μια συμβουλή. Να πίνετε κάθε μέρα τσάι με φασκόμηλο. Φασκόμηλο κάνει πάρα πολύ καλό στο ορμονικό σύστημα και γενικά στο γυναικείο ορμονικό σύστημα. Πώς και γιατί να σας εξηγήσω κάποια στιγμή πιο αναλυτικά, να σας πω για αυτό το φανταστικό φυτό, αν να το ξεχάσω να μου το θυμίσετε παρακαλώ. Και τώρα ο ήλιος. Ο ήλιος ξέρουμε πώς να προστατευτούμε, απλά ζούμε σε μια ηλιόλουστη χώρα, δύσκολα μπορούμε να προστατευτούμε εντελώς από ακτίνες, οι οποίες προκαλούν αυξημένη παραγωγή μελανίνης και έτσι παίρνουμε χρωματάκι. Χρώμα με το καιρό φεύγει, αλλά σε μερικά σημεία μπορεί μελανίνη να αποφυκευτεί, μπορεί να παραμένουν κοιλίδες οι οποίοι δεν φεύγουν. Σήμερα θέλω να σας δώσω μια καταπληκτική μάσκα η οποία να σας βοηθήσουν να απαλλαγείτε από αυτό το πρόβλημα. Πρώτη φορά εγώ αυτή τη μάσκα χρησιμοποίησα πριν από 23 χρόνια, τότε που γέννησα το γιο μου. Έχω γεμίσει με καφέ κοιλίδες σε όλο το πρόσωπο, εδώ στα πλάγια, εδώ γύρω από το στόμα. Ήμουνα μια ομορφιά. Και τότε βρήκα αυτή τη μάσκα και με βοήθησε αρκετά γρήγορα και δεν είχα γενικά πρόβλημα για πάρα πολύ καιρό. Απλά τώρα την κάνω μετά από το καλοκαίρι, καμιά φορά μου εμφανίζονται σε αυτά τα σημεία γιατί εδώ πιο πολύ πέφτουν ακτίνες και εδώ πιο πολύ μπορεί να εμφανιστούν αυτές οι κοιλίδες και το κάνω μετά από το καλοκαίρι. Θέλω βασικά να ευχαριστήσω μια φίλη μου που με παρακολουθεί το κανάλι μου και μου φήμιζε να μιλήσω για αυτό το θέμα, να κάνω και εγώ αυτό που πρέπει στον εαυτό μου. Μάσκα έχει 3 συστατικά. Είναι μέλι, μια κουταλιά γλυκού μέλι, μια κουταλιά γλυκού αλάτι και μια κουταλιά γλυκού άμυλο πατάτας. Όλα αυτά ανακατεύουμε και η μασκούλα είναι έτοιμη. Καμιά φορά με ρωτάτε πού να βρούμε άμυλο πατάτας. Αλήθεια είναι, έχω ρωτήσει σε 2 σούπερ μάρκετ που είναι δίπλα μου, δεν είχαν άμυλο πατάτας, είχαν άμυλο αργοσίτου, η οποία δεν μας κάνει καμία σχέση. Πού μπορείτε να βρείτε? Μπορείτε να βρείτε σε μαγαζιά με ρώσικα προϊόντα ή ποντιακά προϊόντα, παντού έχουν, είναι πανφτηνό, και μπορείτε να βρείτε και στα βιολογικά προϊόντα. Τώρα αυτή η μάσκα εγώ να ανακατέψω πάρα πολύ καλά για να ενωθούν όλα τα υλικά, για να λιώσει λίγο και το αλάτι. Τι πρέπει να προσέξετε? Αν έχετε πάρα πολύ ευαίσθητη επιδερμίδα, θέλει καλό ανακάτεμα, μισό λεπτό να βάλω λίγο δύναμη, έτσι. Αν έχετε πάρα πολύ ευαίσθητη επιδερμίδα ή πολύ ξηρή επιδερμίδα, τότε σε αυτή τη μασκούλα να βάλετε μία κουταλιά γλυκού ή γάλα ή κρέμα γάλακτος. Τώρα να την χτυπήσω έτσι μέχρι λίγο να σπρίσει. Πρέπει να είναι καλά ανακατεμένη. Η μάσκα μου είναι έτοιμη. Ορίστε πώς είναι. Αυτή η μάσκα τι καλό έχει? Εκτός που να βοηθήσει να φύγει αυτό το πρόβλημα,
ενυδατώνει την επιδερμίδα και δράει σαν μπόταξ. Γιατί τι υλικά έχει? Έχει άμυλο πατάτας και αλάτι. Αυτά τα δύο δρούν σαν μπόταξ, σαν φυσικό μπόταξ. Να το ξέρετε, και αυτό επιμένω στο άμυλο πατάτας και όχι κάτι άλλο. Και είχε και μέλι η οποία ενυδατώνει την επιδερμίδα, και έτσι όποτε να την εφαρμόσω στο πρόσωπο, δεν να την εφαρμόσω μόνο στα σημεία που έχω πρόβλημα, αλλά να το εφαρμόσω σε όλο το πρόσωπο. Τώρα εγώ πάω να το πλύνω λίγο το πρόσωπο, σε λίγο γυρίζω. Έχω καθαρίσει το πρόσωπό μου και τώρα να βάλω τη μάσκα μου. Αν έχετε πολύ πηχτό μέλι, εγώ είχα έτσι νερουλό μέλι και έτσι δεν χρειάστηκε να βάλω λίγο νεράκι. Αν έχετε όμως πολύ πηχτό μέλι, μπορείτε λίγο να βάλετε νεράκι για να μπορείτε να το απλώσετε εύκολα. Θέλω να σας δείξω άλλη μια φορά πώς πρέπει να είναι, έτσι. Δηλαδή είναι πηχτό αλλά απλώνεται εύκολα. Με πενιλάκι μάλλον δεν να βολευτείτε, εγώ πάντως δεν βολεύομαι, προτιμώ με δισκάκι αυτή τη συγκεκριμένη μάσκα να βάζω. Να το βάλω παντού. Να τρέχει. Έχει μια διαδικασία αυτή η μάσκα πώς την εφαρμόζουμε. Αφού να την εφαρμόσετε, και λίγο στο λαιμό να βάλω, περιμένετε λίγο 5 λεπτά περίπου και να δείτε ότι αρχίζει και στεγνώνει. Μόλις δείτε ότι η μάσκα αρχίζει και στεγνώνει, βάζετε δεύτερη στρώση ώσπου να τελειώσει η μάσκα. Συνολικά να κρατήσετε τη μάσκα περίπου 20-25 λεπτά και μετά το ξεπλένετε με χλιαρό νερό. Μάσκα πρέπει να κάνουμε μέρα παραμέρα 10-12 φορές. Στο τέλος της θεραπείας κοιλίδες να φύγουν, σημάδια να φύγουν και επίσης επιδερμίδα να γίνει πιο ομοιόμορφη, πιο φρέσκα, γιατί όπως είπα τα υλικά που βάλαμε αναζωογούν την επιδερμίδα, την κάνουν πιο ανανεωμένη. Σε λίγο βλέπω τώρα σιγά σιγά στεγνώνει η μάσκα, να βάλω δεύτερη στρώση, μετά να βάλω άλλη μια στρώση, να μου φτάσει άλλη μια στρώση να κάνω και σε 20 λεπτά να το ξεπλένω. Για να μην φτιάχνω κάθε φορά καινούρια δοσολογία, εγώ συνήθως κάνω για 3-4 δοσολογίες και το έχω στην πανιέρα έτοιμη μάσκα. Το ίδιο μπορείτε να κάνετε 3-4 δοσολογίες αμέσως για να μην τρέχετε και φτιάχνετε κάθε φορά. Όμως αν να βάλετε γαλατάκι μέσα, τότε δεν μπορείτε να το φτιάξετε αμέσως για 2-3 φορές. Κάθε φορά να το κάνετε καινούρια μασκούλα. Για πιο καλό αποτέλεσμα θέλω να μου κάνετε άλλη μία συνταγή. Να φτιάξετε κάτι παγάκια οι οποίοι να βοηθήσουν να φύγουν κοιλίδες πιο γρήγορα. Να πάρετε μία κουταλιά σούπας χυμό από λιμόνι, ένα ασπράδι αυγού και μισή κουταλίτσα γλυκού σόντα. Ανακατέψτε όλα πολύ καλά για να λιώσει λίγο σόντα και μετά αυτό το μείγμα να βάλετε στις παγοκίστες. Και με αυτά τα παγάκια κάθε μέρα να καθαρίζετε το πρόσωπο πρωί, βράδυ, όποτε έχετε χρόνο, ή πρόσωπο ή τα χέρια ή τους ώμους εκεί που έχετε καφέ κοιλίδες, και έτσι να βοηθήσετε για πιο γρήγορα αποτέλεσμα. Αυτές τις συμβουλές ήθελα να σας δώσω σήμερα. Πιστεύω να είναι χρήσιμες, σίγουρα να σας βοηθήσουν, απλά πρέπει να είστε συνεπείς. Σας εύχομαι καλή επιτυχία. Γεια σας.